Σε αυτό το σημείο να περάσουμε στην ενότητα της υγείας με την Πελίνα Θεοδοσίου, καθώς και σήμερα η Πελίνα μαζί με καλεσμένους της διεθνούς φήμης και εμβέλειας μας μιλάει για θέματα που μας απασχολούν καθημερινά σε σχέση με την υγεία μας. Και όπως πάντα συμβουλεύουν πως καλύτερα είναι η πρόληψη παρά τη θεραπεία. Εδώ είμαστε και πάλι, κυρίες και κύριοι, από τον 7ο όροφο, από το Roof Garden του Royal Olympic Hotel, να μιλήσουμε για θέματα που αφορούν στην υγεία μας. Βλέποντας λοιπόν απέναντί μας το Λυκαβητό και την Ακρόπολη, εμείς θα ασχοληθούμε με το ανέβρισμα της αορτής, που φαίνεται να είναι πολύ επικίνδυνο. Είναι μια διωγγωμένη και εξασθενημένη περιοχή στην αορτή, δηλαδή στο μεγαλύτερο αιμοφόρο αγγείο που τροφοδοτεί με αίμα το σώμα. Η αορτή εκτείνεται από την καρδιά μέσω του θώρακα μέχρι την κοιλιακή χώρα. Επειδή είναι ο κύριος προμηθευτής του αίματος σε όλο το σώμα, αν ένα ανέβρισμα σπάσει, μπορεί να προκαλέσει θανατηφόρο αιμορραγία. Ανάλογα τώρα με το μέγεθος και το ρυθμό με τον οποίο το ανέβρισμα της αορτής αυξάνεται, η θεραπεία μπορεί να ποικίλει από την παρακολούθηση έως την επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Περισσότερα όμως για το θέμα θα μας πει ο ειδικός, ο κύριος Ιωάννης Κούκης, καρδιοχειρουργός, που μας κάνει την τιμή και τη χαρά να είναι και σήμερα κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας, κυρία Θεοδοσίου. Κύριε Κούκη, λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα για το ανέβρισμα της αορτής, να δούμε τι είναι το ανέβρισμα της αορτής και γιατί μπορεί να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνο για τη ζωή μας. Πράγματι, λοιπόν, είναι μια πάθηση η οποία όντως μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνη όταν δεν έχει γίνει σωστή αντιμετώπιση πριν να φτάσουμε σε αυτό το άσχημο στάδιο. Το κακό με τα ανεβρίσματα της αορτής είναι ότι είναι συνήθως ασυμπτωματικά. Δηλαδή μπορεί να μεγαλώσει η αορτή χωρίς ο ασθενής στις περισσότερες φορές να καταλάβει απολύτως τίποτε. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι για τους οποίους μπορεί να μεγαλώσει η αορτή, αλλά το σημαντικό σε αυτή την περίπτωση είναι το πόσο θα μεγαλώσει. Υπάρχουν πίνακες και στατιστικά μεγέθη με τα οποία μπορούμε να υπολογίσουμε ανάλογα με το φύλο, την ηλικία και τα σωματομετρικά στοιχεία του ασθενούς, και πόσο είναι η φυσιολογική διάμετρος της αορτής ενός ανθρώπου. Χοντρικά όμως και για τους τηλεθεατές σας να πούμε ότι περίπου στους άντρες μόλις βγαίνει από την καρδιά είναι στα 3 εκατοστά η διάμετρός της και στις γυναίκες κάτι της λιγότερο, 2,8 με 3 εκατοστά. Από τη στιγμή που θα ξεπεράσει αυτό το νούμερο η αορτή και θα αρχίσει να διατείνεται, να φουσκώνει δηλαδή, μιλάμε για διάταση της αορτής, δηλαδή για ένα αρχόμενο ανέβρισμα. Σε αυτήν ακόμα τη φάση συνήθως τα πράγματα είναι αρκετά καλά και αν μπορέσει ο ασθενής να το προλάβει με την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή, τότε τα πράγματα μπορεί να παραμείνουν έτσι. Εάν όμως διαταθεί πέραν ενός ορίου, το οποίο πάλι βγαίνει βάση πινάκων, αλλά χονδρικά να πούμε ότι είναι περίπου 5 με 5,5 εκατοστά διάμετρο, τότε τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται δύσκολα, διότι πλέον υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να γίνει μια κατάσταση που λέγεται διαχωρισμός της αορτής και είναι πολύ επίγουσα και πολλές φορές οδηγεί στο θάνατο, ή να γίνει ακόμα και ρήξη της αορτής που, όπως καταλαβαίνετε, έχει καταστροφικές συνέπειες για τον άνθρωπο. Καταρχήν, εάν δώσει κάποια συμπτώματα, ποια θα ήταν αυτά? Αν δώσει συμπτώματα, κυρία Θεοδοσίου, τα πράγματα δεν είναι καλά. Συνήθως τα ανεβρίσματα της αορτής ανακαλύπτονται σε ένα τυχαίο ακτινολογικό έλεγχο, συνήθως σε μια απλή ακτινογραφία θώρακα, που γίνεται για κάποιον άλλο λόγο. Οπότε στη συνέχεια δίνεται το έναυσμα στο γιατρό που θα το ανακαλύψει, να στείλει τον άρρωστο να κάνει τις κατάλληλες εξετάσεις ώστε να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται και τι μπορεί να γίνει για αυτό το πράγμα. Εάν δώσει συμπτώματα, μπορεί να δώσει συμπτώματα από τον εγκέφαλο, να έχουμε συγκοπτικά επεισόδια, μπορεί να δώσει συμπτώματα αριθμιών, μπορεί να δώσει συμπτώματα ισκαιμίας των άκρων, χεριών, ποδιών, κυρίως ποδιών, όπου το αίμα δεν φτάνει πλέον να πάει στα πόδια λόγω εμβόλων που φεύγουν από το ανέβρισμα και πηγαίνουν είτε προς τον εγκέφαλο, είτε προς τα χέρια, είτε προς τα πόδια. Και διάφορα, και όσο μεγαλώνει αυτή η λίστα με τα συμπτώματα, τόσο γίνεται και πιο καταστροφική για τον άνθρωπο. Γι' αυτό καλύτερα είναι κανείς, αν μπορεί, να το ανακαλύπτει σε φάση στην οποία είναι ακόμα μικρό το ανέβρισμα
και μπορεί να αντιμετωπιστεί. Που σημαίνει ότι μπορεί και κάποιος, επειδή είπαμε ότι θα διαγνωστεί τυχαία, να μην το διαγνώσει ποτέ, παρά την ίστατη στιγμή, όταν θα επέλθει ίσως στο μοιραίο. Πράγματι υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, τις οποίες βλέπουμε συνήθως στα επίγοντα περιστατικά των νοσοκομείων και τα ποσοστά πλέον είναι πολύ εναντίον αυτών των ασθενών που έχουν δεχτεί τέτοιο τελειωτικό χτύπημα. Γι' αυτό και πρέπει να γίνεται σωστή πρόληψη. Οι ασθενείς οι οποίοι ζουν έντονο ρυθμό ζωής, έχουν στρες, καπνίζουν, είναι διαβητικοί ή πάσχουν από γνωστά ρευματικά νοσήματα όπως είναι η ρωματοειδή αρθρίτιδα ή ο ερυθματώδης λύκος ή πάσχουν από διάφορα άλλα μεταβολικά σύνδρομα τα οποία γνωρίζουν από την παιδική ηλικία, όπως ας πούμε είναι το σύνδρομο Μάρφαν που συνοδεύεται από μια αυξημένη ελαστικότητα των ιστών και των αρθρώσεων του σώματος, πρέπει να ελέγχονται τακτικά και αποτελεσματικά προκειμένου να διαπιστωθεί αν και εφόσον έχουν πάθει ανέβρισμα της αορτής, μια και αυτοί ανήκουν σε ομάδες ψηλού κινδύνου. Ένας λοιπόν καρδιολογικός έλεγχος με ένα υπέρηχο καρδιάς και σε αυτές τις ομάδες αυξημένου κινδύνου αλλά και στους υπόλοιπους ανθρώπους ηλικίας 40 ή 50 χρονών μπορεί να δείξει εάν υπάρχει μια ερχόμενη τέτοια κατάσταση. Μια άλλη κατηγορία ασθενών οι οποίοι έχουν αυξημένο κίνδυνο ανάπτυξης ανευρίσματος είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τη λεγόμενη δίπτυχη αορτική βαλβίδα. Η αορτική βαλβίδα, που είναι η βαλβίδα της καρδιάς που παρεμβάλλεται μεταξύ της αριστερής κοιλίας, δηλαδή του διαμερίσματος της καρδιάς που σπρώχνει το αίμα προς την περιφέρεια και της αορτής, συνήθως αποτελείται από τρία τμήματα, τρεις πτυχές ή τρεις γλωχίνες όπως λέμε ιατρικά, που έχουν σχήμα αστεροειδές και η δουλειά τους είναι να ανοίγουν όταν πρόκειται να σπρωχτεί το αίμα προς την αορτή και να κλείνουν όταν τελειώσει αυτό το πράγμα και αυτό να επαναλαμβάνεται σε κάθε καρδιακό κύκλο χιλιάδες φορές κάθε μέρα ανάλογα με τον καρδιακό ρυθμό του ανθρώπου. Αυτοί οι άνθρωποι που έχουν δίπτυχη αορτική βαλβίδα έχουν δύο γλωχίνες αντί για τρεις και θεωρείται μια συγγενής καρδιοπάθεια, δηλαδή εκγενετής. Έχουμε αποδεχτεί ότι πρόκειται για καρδιοπάθεια παρόλο το ότι στην παιδική ηλικία δεν δίνει καθόλου συμπτώματα, διότι είναι πιθανό στο μέλλον να εκδηλώσει συμπτώματα που να έχουν σχέση είτε με ανέβρισμα της αορτής, είτε με στένωση ή ανεπάρκεια της αορτικής βαλβίδας. Συνεπώς και αυτοί οι άνθρωποι αποτελούν μια ιδιαίτερη ομάδα υψηλού κινδύνου, καλά θα κάνουν να ελέγχονται μέσω ενός καρδιολόγου, προκειμένου να δουν εάν τυχόν θα αναπτύξουν ανέβρισμα της αορτής. Από ποια ηλικία και μετά θα πρέπει κάποιος να κάνει αυτόν τον έλεγχο? Μετά την ηλικία των 40 χρονών, ο κάθε ενήλικος δικαιούται έναν καρδιολογικό έλεγχο έτσι κι αλλιώς. Αλλά όσον αφορά τα ανεβρίσματα της αορτής, η ηλικία η οποία αρχίζει να υπάρχει αυτός ο κίνδυνος έντονος είναι μετά τα 50 χρόνια. Και να δούμε τώρα πώς γίνεται η διάγνωση, αν και είπαμε ότι η διάγνωση γίνεται τυχαία. Η διάγνωση γίνεται τυχαία. Όταν όμως ανακαλυφθεί αυτό το πράγμα, στη συνέχεια πρέπει να γίνει μια πιο εξειδικευμένη και στοχευμένη διαγνωστική προσέγγιση που περιλαμβάνει έναν υπέρηχο καρδιάς με τον οποίο ο καρδιολόγος θα μπορέσει να δει τη ρίζα που λέμε της αορτής, δηλαδή το σημείο που βγαίνει η αορτή από την καρδιά και οπωσδήποτε θα πρέπει να γίνει και μια ειδικής μορφής αξονική τομογραφία με ενδοφλέβεια χορήγησης και γραφικής ουσίας, η λεγόμενη και αορτογραφία ή ψηφιακή αορτογραφία, η οποία θα μας δείξει όλη την αορτή του ασθενούς και θα διαπιστώσει το ανέβρισμα και αν υπάρχουν και άλλα ανεβρίσματα στην αορτή, γιατί πολλές φορές δεν υπάρχει μόνο ένα ανέβρισμα, αλλά σε διάφορες θέσεις της αορτής μπορεί να αναπτυχθεί και άλλο ή και άλλα ανεβρίσματα. Πώς θεραπεύεται, κύριε Κούκη, πώς αντιμετωπίζετε ένα ανέβρισμα αορτής? Και εδώ η πιο σημαντική θεραπεία είναι η πρόληψη. Όταν διαπιστωθεί το ανέβρισμα της αορτής, πρέπει να γίνει ένας αυστηρός έλεγχος της αρτηριακής πίεσης του ασθενού, όπως αυστηρός έλεγχος και των σφίξεων του ασθενούς και να διατηρούνται με τα κατάλληλα φάρμακα σε αυτές τις τιμές της πίεσης και των σφίξεων. Η πίεση πρέπει να διατηρείται οπωσδήποτε σε 120 με 80 mm στήλης αργύρου και λιγότερο, και η σφίξη σε λιγότερο από 80 σφίξεις ανά λεπτό οπωσδήποτε, προκειμένου να δοθεί η δυνατότητα στον ασθενή και στην αορτή του να μην διαταθεί περαιτέρω, γιατί και τα δύο αυτά, η υπέρταση και η ταχυκαρδία, παίζουν το ρόλο τους
αυξάνουν τη διάμετρο του ανεβρίσματος. Και βεβαίως η τακτική παρακολούθηση που πρέπει να γίνεται με κάθε τρίμηνο με υπέρηχο καρτιογραφικό έλεγχο και κάθε εξάμηνο με εξωνική τομογραφία θώρακος, αυτή που είπαμε ως αορτογραφία, προκειμένου να διαπιστωθεί αν αυξάνει το ανέβρισμα. Ένα ανέβρισμα που είναι μικρότερο από 5 εκατοστά συνήθως παρακολουθείται. Και πάλι όμως ο καρδιολόγος θα το υπολογίσει βάσει ειδικών πινάκων ανάλογα με την ηλικία, το φύλο και τα σωματομετρικά χαρακτηριστικά του ασθενούς. Ένα ανέβρισμα που ξεπερνάει αυτό το νούμερο χοντρικά θα πρέπει πλέον να αντιμετωπίζεται χειρουργικά και το χειρουργείο είναι στα ανεβρίσματα συγκεκριμένα της ανιούσας αορτής, του πρώτου κομματιού δηλαδή της αορτής, το μοναδικός τρόπος αντιμετώπισης προκειμένου να μειωθεί ο κίνδυνος καταστροφικών επιπλοκών και τελικά θανάτου του ασθενούς, ευνίδιου θανάτου του ασθενούς από το ανέβρισμα. Και στα επίγοντα περιστατικά αντιμετωπίζεται η κατάσταση επεμβατικά, χειρουργικά? Και στα επίγοντα αντιμετωπίζεται χειρουργικά. Ωστόσο, εκεί πέρα μιλάμε είτε για διαχωρισμό του ανεβρίσματος, μια εξαιρετικά επικίνδυνη κατάσταση, είτε για ρήξη του ανεβρίσματος, μια καταστροφική κατάσταση που συνήθως δεν την προλαβαίνουμε. Ο διαχωρισμός του ανεβρίσματος αντιμετωπίζεται με επίγον χειρουργείο. Τα ποσοστά είναι κατά του ασθενούς και όχι υπέρ, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να γίνεται το χειρουργείο όταν το ανέβρισμα φτάσει μια συγκεκριμένη τιμή. Γιατί αν φτάσουμε στην καταστροφική επιπλοκή που λέγεται διαχωριστικό ανέβρισμα ή διαχωρισμός των τυχωμάτων δηλαδή του ανεβρίσματος, αυτό σημαίνει διαχωρισμός των τυχωμάτων του ανεβρίσματος, τότε τα πράγματα είναι πραγματικά πολύ άσχημα για τον ασθενή και τα ποσοστά επιτυχίας της επέμβασης και επιβίωσης του ασθενούς μειώνονται δραματικά. Το ίδιο δεν ισχύει για τα ανεβρίσματα της κατιούσας μοίρας της θωρακικής αορτής, όπου αυτά μπορούν είτε να αντιμετωπιστούν συντηρητικά, ακόμα και αν ξεπεράσουν τα διάμετρο των 5 εκατοστών, είτε να αντιμετωπιστούν διαδερμικά, τοποθετώντας ένα stent στην κατιούσα θωρακική αορτή δια μιας αρτηρίας που βρίσκεται στο πόδι του ασθενούς και λέγεται μοιραία αρτηρία, οπότε ο ασθενής αντιμετωπίζει το πρόβλημά του χωρίς να υποστεί καρδιοχειρουργική επέμβαση. Υπάρχουν κάποιες γενικές οδηγίες για άτομα με ανέβρισμα αορτής, έναν δεκάλογο για παράδειγμα? Η αρχή είναι η ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Άνθρωποι που έχουν υψηλή αρτηριακή πίεση, ακόμα και αν στον έλεγχο βρούνε ότι δεν έχουν ανέβρισμα της αορτής, πρέπει οπωσδήποτε να ρυθμίσουν την πίεσή τους, διότι είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που οδηγεί τελικά στην ανάπτυξη των ανεβρισμάτων της αορτής. Επίσης, πρέπει να υπάρχει σωστός τρόπος διατροφής, να καταπολεμάται η υπερχολυστερολεμία, αυξημένη ποσότητα χολυστερόλη στο αίμα. Το κάπνισμα πρέπει να διακόπτεται και γενικά το κάπνισμα πρέπει να διακόπτεται πλέον σε όλους τους ανθρώπους, διότι όπως έχετε διαπιστώσει και τις προηγούμενες φορές που μιλήσαμε, τουλάχιστον στο θέμα της καρδιάς είναι από τους σημαντικότερους παράγοντες κινδύνου και γενικότερα πρέπει ο ασθενής να παρακολουθείται τακτικά και ιδιαίτερα όταν έχει διαπιστωθεί η ύπαρξη ανεβρίσματος, η στενή παρακολούθηση είναι το α και το ω. Για να σας δώσω να καταλάβετε, ένα ανέβρισμα το οποίο αυξηθεί κατά μισό εκατοστό το εξάμηνο ή κατά 1 εκατοστό το χρόνο, ακόμα και αν δεν φτάσει στα 5 εκατοστά, πρέπει οπωσδήποτε να χειρουργείται. Γιατί έτσι μας έχει διδάξει η εμπειρία μας, τις στατιστικές μελέτες και τα ποσοστά από τις διεθνείς μελέτες. Τα ποσοστά της είναι παρόμοια, είτε χειρουργηθεί μικρό είτε χειρουργηθεί μεγάλο, εφόσον χειρουργηθεί στην ώρα του και εφόσον δεν έχει δημιουργήσει άλλα προβλήματα στον άνθρωπο. Ωστόσο, υπάρχουν μερικά ανεβρίσματα τα οποία περιλαμβάνουν και το αρχικό τμήμα της αορτής, την ανιούσα αορτή, και το ενδιάμεσο τμήμα της αορτής, δηλαδή το αορτικό τόξο, από όπου και φεύγουν οι αρτηρίες που δίνουν αίμα στον εγκέφαλο, τα οποία αλλάζει τελείως η στρατηγική της επέμβασης και πλέον αυτές οι επεμβάσεις χρειάζεται να γίνουν υπό βαθιά υποθερμία, δηλαδή πρέπει η θερμοκρασία του σώματος του αρρώστου να κατέβει στους 15 με 20 βαθμούς Κελσίου και υπό πλήρη διακοπή της κυκλοφορίας, δηλαδή να μην κυκλοφορεί καθόλου αίμα στο σώμα του αρρώστου που γίνεται με τη βοήθεια της μηχανής εξωσωματικής κυκλοφορίας, προκειμένου ο χειρουργός να μπορέσει να επισκευάσει όσο καλύτερα μπορεί αυτά τα κομμάτια της αορτής. Μια άλλη κατηγορία
παθήσεων οι οποίοι έχουν ιδιαιτερότητα στη χειρουργική αντιμετώπιση τους είναι οι παθήσεις που προσβάλλουν την ανιούσα, το ανιόν σκέλος της αορτής και ταυτοχρόνως προσβάλλουν και την αορτική βαλβίδα προκαλώντας διάταση. Και εκεί χρειάζεται όχι μόνο να αντικατασταθεί η αορτή, αλλά να αντικατασταθεί και η αορτική βαλβίδα. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ κοντά μας και μας δώσατε αυτές τις πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ ολοκληρώσαμε και τη σημερινή μας συζήτηση. Δίνουμε και πάλι τη σκητάλη στη Μαρία για τα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής. Είναι πολλά και ενδιαφέροντα. Μείνετε κοντά μας και εμείς ραντεβού αύριο την ίδια ώρα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και φυσικά υγεία να έχουμε.